Έχει, αλλά δεν κάνουμε τσαπαρί. Δεν κάνουμε τσαπαρί. Δεν γουστάρει ο καπετάνιος. Ο καπετάνιος έχει βάλει στόχο να πιάσει 15 κιλο φέτος. Λέω εντάξει, καλά του λέω. Πάει με βαρβάτα εργαλεία. Ναι ρε, σε άμα δεις για τούνες είναι. Εντάξει. Αλλά αυτά θα τσιμπήσουν μια φορά. Αυτό λέω, άμα είναι να περιμένω 10 χρόνια, 20. Ακριβώς, το σαφριδάκι τσιμπάει κάθε μέρα. Δεν είπα να πας γι' αυτό, αλλά πήγε για σαφριδάκι. Γιατί άμα βγάλεις 4-5 σαφριδάκια, δεν θα γυρίσεις άκαπνος πίσω. Σε μέσα. Το βλέπω πολύ. Πολύ παραβολικό. Ναι. Είναι δυνατά, είναι μάχημα. Τραβάει. Κοίτα. Μάχημο. Πού το? Να το ανεβαίνει. Σαν τ' άλλο είναι περίπου. Κάτσε. Μια χαρά, τα εργαλεία. Στην κουβά, έλα, πάτε το μες στο κουβά. Σκούεις κιόλας, κομπλέ. Γεύμα, κάθε Σάββατο. Σε μέσα πάλι. Πάτο ήσουνα. Πάτο. Αφήνει να πατώ. Ναι. Πάει λιγάκι. Όχι. Βγήκε. Όχι. Τραβάει τώρα. Τώρα τι γίνει. Καλός είναι κι αυτός. Άστο. Περίμενε. Πάρ' το πανί, πάρ' το πανί. Δεν πειράζει. Βρε γλιστράει, θα ευρωμάει το χέρι, πάρ' το πανί, να το. Τον αβρωμάει. Ό,τι θες. Εσύ σου καπετάνιος. Και βαράγαμε. Να το. Άστο ρε, μια χαρά μου. Δάσε. Νίκο είναι πολύ καλό. Φαίνεται, παραβολικότητα. Κοίτα τράβημα. Αλλά γιατί του ψάχνουμε του ευχαριστίας. Είναι καλά κομμάτια. Γιατί νομίζεις ο Λούτσος τράβει περισσότερο? Όχι. Κοίτα το καλά εδώ. Μας και στην πουτάλιο. Κάνει κεφάλια, τα. Κάτσε. Αυτό είναι ζώο ρε μαλάκα. Αυτό φίλε. Πεις του κουβά. Αυτό ήταν το μεγαλύτερο ρε απ' όλα. Γι' αυτό τραβάει. Καταλαβαίνεις το άλλο που ήταν τι διπλάσιο, τριπλάσιο από αυτό. Ακόμα τέτοιο. Ναι. Κάτι βγάλαμε εδώ. Τώρα δεν κύβησες. Θα πάμε στο μέρος που ξέρουμε. Πούνα. Πούνα είναι αυτή.
Μαγιάτικος είναι. Άστο, παίξ' το. Στο τσαπάρι ρε μάνα. Μην είναι κανένα από αυτά τα θηρία που κυκλοφορούνε. Θα αντέξει. Δεν ξέρω το τσαπάρι. Μην το πιέσεις πολύ. Όχι. Ξέρεις τι μπορεί να γίνει. Να πήγε να φάει το σαφρίδι, φίλε. Μπορεί. Μπορεί. Μην το ζωρίσεις πολύ. Όχι. Άστο. Θα λασκάρει θα. Γιατί βλέπω τραβάει πολύ, άστο. Νήμα είσαι πολύ, άστο. Τι είχαμε στην περίπτωση. Ακριβώς. Υπομονή. Άστο, γιατί μην το παίζεις. Όχι, δεν το πήρε. Το σταματάει. Τα βλέπεις. Ναι, τέτοια είναι. Τέτοια είναι. Εκεί είναι, αυτό είναι. Τόνος του. Ναι. Απλά είναι στα κυβικά μας. Μη μου αρχώνεσαι. Όχι ρε. Σαν μάχη τύχη. Πρέπει να τζιμπάει. Κάτσε. Πρέπει να το ευχαριστηθείς. Ίσως γι' αυτό δεν τσιμπάγανε. Ακριβώς. Έχουν εξαφανιστεί. Δεν μου λες έκλεισε η οθόνη τώρα, δουλεύει έτσι. Ναι. Πώς θα ανοίξω για να βλέπω που παίρνω. Όχι, μην ανοίγεις. Απλά να υπολογίζω. Εκεί, καλά είσαι. Άρα εκεί δεν έχω μετακινηθεί. Όπως δείχνεις, Ναι. αυτό βγάζεις. Μα δεν βλέπω στην οθόνη τίποτα. Όχι, ναι. Α, την πάτησα και άνοιξε τώρα, εντάξει. Δώσε. Πώς είναι ότι χαζοέρχεται. Ναι, αυτό είναι. Που έτυχε ρε, στο τριάρι νήμα. Άμα είχα τ' άλλο. Πέτρια. Πέτρια. Έλα ρε. Το είχα για θράψαλα, κατάλαβα. Ναι, και 1,5 να έχει γιατί δεν θα ερχότανε σιγά. Όχι, έτυχε και στο... Θα στο κόβε. σε αυτό το καλάμι. Όχι στο πινοκάλαμο που είχαμε χτες. Στο χοντρό. Όχι, δεν θα το κόβε, αλλά δεν μπορούσα να το κουντράρω τόσο. Θα ζοριζώσω. Και σε αυτό το μηχανάκι που έχει... Δεν μου λες να ανοίξω να βγάλω και το γάτζο. Να το δω μπροστά είναι. Μεγάλο είναι. Περίμενε, ας το γάτζο. Τόνος είναι. Εδώ μπροστά ρε, να το ρε. Μεγάλο ρε. Μαγιάτικο είναι. Το έχει στο πλάι. Πατάτε στο πλάι. Να το ρε. Ω, τόνος είναι φίλε και πολύ μεγάλος. Φιλαράκι, κάτσε. Έχεις κάσει. Ναι, έχεις κάσει. Το πιάσω την ώρα, φέρ' το πιο πίσω, Πιαστόν. Τι έχω βγάλει ρε μαλάκα. Είναι ρίκι. Αυτό φίλε είναι 10 κιλά. Είναι αυτά που βλέπω. Κάνω στον πάτο. Καλά, Αυτοί είμαστε. Και φεύγοντας λες να βγάζει καγαϊούρι σήμερα. Μαλάκα έσκασε, ευτυχώς. Για σήκους του πάνω. Σήκους του. δεν σηκώνεται. Πάνω από 10 κιλά. Αυτό πρέπει να είναι 15 κιλά. Ναι, έτσι φαίνεται. Θα έχουν μεγαλώσει, θα έχουν αγριέψει. Πού σκημάζει να καθαρίζω ρε. Πες για αυτό το ψάρι έξω.